φαντάκια πια? Πήρα ένα πακετάκι. Πήρα 2. Πήρα 3, 4, 5, 7. 9 κομματάκια έτσι. Ωραία, ωραία. Αλλά ο πατσάς θα σπάει. Γιατί να πίνεις σκέτο νερό όταν μπορείς να φας ένα πατσά? Κάθε μπουκιάκι αγίασμα. Είναι hot dog, woody. Νιαμ, νιαμ, νιαμ. Τριβελάκι, μακαρονάκι. Really, μπαμπίνο, really. Yes. Δεν γίνεται ρε παιδιά όλο κρέας. Γι' αυτό και η διατροφή μου δεν λέγεται carnivore. Εμπνεύστηκε από την carnivore, αλλά λέγεται barbivore. Mr. Chok. Πήρα ένα κοτσανάκι και γέμισε βερίκοκο, ρικοκο. Πήρα 2. Ένας νεαρός περίμενε τη σειρά του, λέει, για να κάνει σεξ με μια μπόλι μπλου. Τι γίνεται στον κόσμο, ρε? Μαύρο φίδι θα μας φάει όλους. Αυτό από πού το πήρα? Μέχρι στιγμής έχω εγκαταστήσει το Battlefield το 2, το Black, Call of Duty, Finest Hour, Gran Turismo 3, Gran Turismo 4, Grand Theft Auto San Andreas, Max Payne 1 και 2, MotoGP 2008, Onimusha Worlds, Pro Evolution 4, Pro Evolution 5, κάψιμα θα τα μπορούσα, Red Dead Revolver, αυτό είναι cowboy. Jesus Christ. Ολόκληρη η ιστορία της Αυστραλίας. Ταξί αρνήθηκε σε πακίσαρκη ράπερ τη μεταφορά, λέει. Η πελάτησα βάρουσε, λέει, 225 κιλών. Juicy. Θα σκάσουνε, λέει, τα λάστιχά μου, έλεγε ο Ταρήφας. Respect. Δηλαδή μιλάμε. Ο Κρίστοφερ Νόλαν θα κάνει την Οδύσσια. Τι γίνεται με αυτό το Artificial Intelligence, Το κυνήγι Project Manhattan μου θυμίζει. Φρούτι. Do you know what I mean? Κόκκινα τεράστια χαμούλια και μπλε. Αμέτρητες τρομοκρατημένες φάτσες και πολύ φόβο. Έτσι δεν είχε εξαφανιστεί ο μινωικός πολιτισμός στα παλιά αρχαία χρόνια? What the fuck. Ναι, μυρίζει. Χαμομύρι. Προσπαθώ να, αλλά κάτι μυρίζει. Χαμομύρι θα μυρίζει, ρε παππίνο. Τρίφυλλο. Καλή φάση, μπόμπα. Όλα τα παλιά σε να μαζεύω. Δεν αντέχονται αυτά τα σχόλια. Η μισή ψέκες είναι. Πάμε ένα like. Καλές προσφορές να έχουμε και μέσα στο 2025. Παπίνος Φιλοτρέβα, Παπίνος Προσφοράς. Τα φιλιά μου.